Στο κομμάτι Χαλκιδικής βρίσκεται το σπήλαιο του Αγίου Γεωργιού, ο οποίος είναι τοπικός Άγιος του χωριού. Θα δούμε τη σπηλιά στην οποία έζησε και κοιμήθηκε, όπως και ένα μέρος περιηγητικής διαδρομής, η οποία είναι εξαιρετική και την οποία διασχίζουν όλοι οι επισκέπτες για να επισκεφθούν το σπήλαιο, το οποίο βρίσκεται μέσα στην καρδιά του βουνού με ένα ποτάμι ακριβώς δίπλα. Αυτό εδώ είναι το σπήλαιο και τώρα επιστρέφοντας πίσω θα δούμε και ένα μέρος περιηγητικής διαδρομής, η οποία είναι βέβαια λίγο μεγάλη, γύρω στο 4ο πρέπει να είναι. Εδώ ένα μέρος για να ξεκουράζονται οι επισκέπτες. Εδώ διακρίνονται τα κεριά τα οποία καίνε μέσα στο σπήλαιο και παίρνουμε τον δρόμο της επιστροφής. Ο Άγιος Γεώργιος γιορτάζει την ημέρα της Πρωτομαγιάς. Ο τοπικός Άγιος Γεώργιος, ο Όσιος Γεώργιος. Κάτω εδώ φαίνεται το ποτάμι, το οποίο βρίσκεται ακριβώς δίπλα στην περιηγητική διαδρομή, η οποία 2 φορές περνάει και μέσα από το ποτάμι και επίσης άλλες 2 περνάει μέσα από το ποτάμι, αλλά με γέφυρα. Πάνω από γέφυρα οι επισκέπτες περνάνε τις 2 φορές και τις άλλες 2 περνάνε μέσα από το ποτάμι, πατώντας πάνω σε κάποιες πέτρες. Εδώ βλέπετε το μικρό ποτάμι, το οποίο όπως είπα πριν βρίσκεται ακριβώς δίπλα από την περιηγητική διαδρομή.